τελείωσα την σχολή του Υπουργείου Εμπορικής Ναυτιλίας του Πειραιά. Διδάσκω ασφάλεια λιμενικών εγκαταστάσεων και πλοίων. Φυσικά και δεν με περίμενε θέση στην Κέρκυρα για τη δουλειά μου, που μία υπογραφή μου στοιχίζει 20.000 ευρώ, αλλά δεν έχει σχέση. Δούλευα 5 χρόνια ως security, για 14 ώρες έπαιρνα 400 ευρώ. Είδαμε αυτή την ιδέα από τον Λευτέρη τον Κατσούρη, τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Και οι δύο μαζί είχαμε έσοδα 900 ευρώ, 2 εβδομάδες χωρίς ρεύμα, κάναμε κάτι διαφορετικό για να έχουμε κάτι διαφορετικό. Μπράβο, παιδιά! Αγάπη, όσες φορές και αν έπεσα, ποτέ δεν έμεινα κάτω. Πάντα σηκώθηκα. Ευχαριστώ, Γορτέτσο. Ένα πράγμα θα σας πω σε όλους. Δεν έχει σημασία τι κάνατε πριν. Δεν έχει σημασία τι σκεφτόσασταν πριν. Σημασία τι έχετε τώρα στα χέρια σας, τη μεγαλύτερη και πιο δυνατή ευκαιρία που σας δόθηκε ποτέ στη ζωή σας. Μην τη σπασταλίσετε για κανέναν. Μου επιτρέπετε να το πω αυτό? Κερατά.